Ονομάζομαι Ελευθερία Τζουκλιβάρη και είμαι η νομική σύμβουλος του Συμβουλευτικού Κέντρου Γυναικών του Δήμου Τρικαίων, το οποίο αποτελεί την εξειδικευμένη δομή του Δήμου για ζητήματα έμφυλης βίας και έμφυλης ισότητας και χρηματοδοτείται από την Περιφέρεια Θεσσαλίας και ειδικότερα από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Θεσσαλία 2021-2027. Το Συμβουλευτικό Κέντρο Γυναικών εντάσσεται σε ένα πανελλαδικό δίκτυο δομών για την αντιμετώπιση της βίας κατά των γυναικών που λειτουργούν σε όλη την Ελλάδα υπό την αιγίδα της Γενικής Γραμματείας Ισότητας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Πρέπει να γνωρίζουμε όλοι και είναι φυσικά ότι τα έμφυλα στερεότυπα, τα βαθιά ριζωμένα έμφυλα στερεότυπα, είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με την έμφυλη βία. Και για τον λόγο αυτό πρέπει να αρχίσουν να αποδομούνται από πάρα πολύ νωρίς. Γιατί από την νεαρή ακόμα ηλικία διαμορφώνονται και ενισχύονται ή ακόμα και εδραιώνονται οι στάσεις και οι αντιλήψεις των παιδιών, των νέων για τον εαυτό τους, αλλά και για τους άλλους. Το Συμβουλευτικό Κέντρο Γυναικών, έχοντας έτσι αναγνωρίσει από πολύ νωρίς τη σημασία της αποδόμησης και της κατάρριξης των έμφυλων στερεοτύπων από την νεαρή ηλικία κατά τη διάρκεια της δεκαετούς τους λειτουργίας, γιατί λειτουργούμε από το 2013 στην πόλη των Τρικάλων. Από τον πρώτο κιόλας χρόνο λειτουργίας μας, αρχίζουμε να σχεδιάζουμε και να υλοποιούμε δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης στην εκπαιδευτική κοινότητα, με κύρια ομάδα στόχο τους μαθητές, αλλά σε συγκεκριμένες περιπτώσεις έχουμε πραγματοποιήσει τέτοιες δράσεις και σε συλλόγους εκπαιδευτικών και σε συλλόγους γονών νέων μέσα στην εκπαιδευτική κοινότητα. Και αυτό γιατί το σχολείο και η οικογένεια είναι οι δύο πιο σημαντικοί πρώτοι φορείς κοινωνικοποίησης των παιδιών, εκεί που αρχίζουν να διαμορφώνονται αξίες, αντιλήψεις και να διαμορφώνονται επίσης και να εδραιώνονται αναλόγως στερεότυπα και τα έμφυλα μεταξύ άλλων για τους κοινωνικούς ρόλους ανδρών και γυναικών. Οπότε τα τελευταία 10 χρόνια μπαίνουμε στα γυμνάσια κυρίως, έχουμε ξεκινήσει από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, σε γυμνάσια και λύκεια της πόλης και με τον τρόπο αυτό προσπαθούμε να ανοίξουμε το δημόσιο διάλογο με τους νέους, με τους μαθητές συγκεκριμένα, μέσα στα σχολεία, κατανοώντας πόσο σημαντικό είναι αυτό. Οι επισκέψεις, συναντήσεις έτσι που γίνονται με τους μαθητές στα πλαίσια των δράσεων που σας ανέφερα παραπάνω, εκτός από το θεωρητικό τους κομμάτι που είναι απαραίτητο ώστε οι μαθητές, ο στόχος μας ο βασικός είναι οι μαθητές, οι νέοι, να μάθουν καταρχήν να αναγνωρίζουν ποια είναι τα έμφυλα στερεότυπα, ποια είναι η συσχέτισή τους με την έμφυλη βία και την έμφυλη ισότητα, να μάθουν να αναγνωρίζουν όλες τις μορφές της έμφυλης βίας, όπως επίσης και τους τρόπους και τις στρατηγικές και τα δικαιώματά τους για να μπορούν να την αντιμετωπίσουν, αλλά και να προστατεύσουν τους εαυτούς τους, αλλά και τους συνομιλίκους τους. Και αυτό γίνεται μέσα από αυτό το θεωρητικό κομμάτι, αλλά και με ένα βιωματικό κομμάτι, που επίσης μας βοηθά και τους βοηθά να έχουν πιο ενεργή συμμετοχή σε όλη αυτή τη διαδικασία. Μέσα λοιπόν από αυτή την επαφή, πολύ νωρίς καταλάβαμε αυτό που συμβαίνει και στην υπόλοιπη κοινωνία, ότι δυστυχώς τα έμφυλα στερεότυπα είναι βαθιά ριζωμένα και ακόμα και σε μεγάλη μερίδα νέων βλέπουμε ότι κυριαρχούν και επικρατούν συγκεκριμένες απόψεις και αντιλήψεις για το ρόλο των κοριτσιών ή τα χαρακτηριστικά των αγοριών και των κοριτσιών, των ανδρών και των γυναικών σε όλα τα πλαίσια. Επίσημα μετρημένο και αξιολογημένο αποτέλεσμα δεν προβλέπεται και δεν έχουμε προχωρήσει αυτή τη διαδικασία, αλλά εμπειρικά θα σας πω
μέσα από την επαφή μας με τα παιδιά είναι ότι πραγματικά παίρνουμε ένα πολύ θετικό feedback από αυτές μας τις κουβέντες. Και αυτό που σας είπα πριν, έχει προκύψει από όλες τις επισκέψεις που έχουμε κάνει σε όλα μας τα σχολεία, ότι οι νέοι ψάχνουν τους ανθρώπους και το πλαίσιο όπου θα αισθανθούν ασφαλείς να μιλήσουν, και είναι κάτι που λέμε και στις γυναίκες θυματαβίες αυτό. Μίλησέ μας, σπάστε τη σιωπή, μίλα. Και στην τελική είναι ένας στόχος. Γιατί ξέρετε, τα θέματα έμφυλης βίας γενικά για πάρα πολλά χρόνια αποτελούσαν ένα θέμα ταμπού και θεωρούνταν ζητήματα ιδιωτικής φύσεως, για τα οποία πολύ δύσκολα άνοιγε δημόσιο διάλογο και δημόσια κουβέντα. Ήταν ο κρυμμένος σκελετός στην ντουλάπα για πολύ κόσμο για πολλά χρόνια. Και αυτό τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να αλλάζει, ευτυχώς. Και τα ζητήματα έμφυλης βίας να αποκτούν μεγαλύτερη ορατότητα. Νομίζω ότι πρέπει να... Εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τουλάχιστον μέσα από το πλαίσιο των αρμοδιοτήτων και της λειτουργίας μας. Προσπαθούμε να εκμεταλλευτούμε όλα τα δυνατά μέσα προκειμένου να περάσουμε το μήνυμα. Και γι' αυτό θεωρώ ότι πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και εμείς εκεί προσπαθούμε με τις δράσεις δικτύωσης συνεχώς να έχουμε επαφή και να προβάλλουμε θέματα που έχουν να κάνουν με ζητήματα έμφυλης βίας και έμφυλης ισότητας. Οπότε η τεχνολογία με την οποία οι νέοι έχουν πολύ καλύτερη σχέση ενδεχομένως από ότι και εμείς, είναι ένα εργαλείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να περάσουμε τα μηνύματά μας.